Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars, Push, Dynamite. Όσοι δεν ήσασταν, είχε κάνει live και ο Bill 113. Μπείτε όλοι και κάντε subscribe. Γι' αυτό είμαι μεστού κιόλας. Μπήκα τόσες φορές να με κάνει friend, αλλά δεν τα κατάφερα και έχασα. Πήγαινε κάντε όλοι subscribe και σε μένα βέβαια. Ήρθα στους 600 subs. Και αυτό, πάμε να πουσάρουμε τον Dynamite σε τρίο. Θα πάμε σε τρίο. Έχω πουσάρει και αυτούς, το έχω πει σε ένα άλλο βίντεο. Και πάμε με Dynamite. Και έχω μια μεγάλη απορία. Στο solo, τι να παίρνω? Να παίρνω που κάνει 6.000 damage super του ή να παίρνω το Dyna Jump που πηδάει απλώς, το ξέρετε. Και εδώ να πάρω το stand ή να παίρνω αυτό που κάνει γύρω γύρω. Πιστεύω, αυτό το gadget που έχω βάλει ήδη είναι πολύ υποτιμημένο. Πολύ υποτιμημένο. Αλλά παίζω με αυτό και μερικές φορές παίζω με αυτό, μερικές φορές. Ό,τι μου έρθει. Παίζω με αυτό συνήθως. Γύρω κάνει damage. Ειδικά hyper super. Κάτσε να αναζητήσουμε. The good player. Αυτός πως εκεί πέρα έχει πάει ρε. Ωραία, θυμάμαι. Που ένα Discord τον είχα βρει. Πολύ καλός. Να ψάξουμε και έναν άκυρο, να βρήκαμε. Hi. Το πρωί από την club. Άλεξε παίχτες. Πάρε τέτοιο. Ω, νάνι μας κάνω. Νάνι. Όχι νάνι ρε Τζοτζέ. Πάμε έτσι, ξέρω εγώ τι θέλεις. Αν θέλεις άλλαξε. Και σας παρακαλώ παιδιά να φτάξουμε στους 50 subs. Θα έχουμε lives και θα βγει το πρόγραμμα του καναλιού. Μιλάω λίγο σιγά γιατί είναι μεσημέρι. Κοιμούνται γονείς μου. Αυτό. Πάμε. Όπως είπα, όλοι subscribe στο Bill 113. Όσοι δεν το ξέρετε. Και ήθελα να πω και κάτι άλλο. Όταν φτάσουμε στους 50 subs θα βγει πρόγραμμα για το κανάλι. Θα βγει πρόγραμμα για το κανάλι. Και θα κάνουμε πιο πολύ συχνά live θα λέγα. Αλλά να μπαίνετε. Θα κάνουμε ένα live για δοκιμή. Ναι, τι άλλο τώρα, παιδιά. Κάνουμε live πολλά, νέο πρόγραμμα. Γράψουμε στα σχόλια πότε θέλετε κιόλας να ανεβαίνει ένα βίντεο. Ποιες μέρες. Κάνω και αυτό εδώ για. Μπράβο κρό. Έλα, έχουμε 7 cubes, δεν γίνεται να χάσουμε. Μια φορά είχαμε εδώ. Όχι ρε. Ω, μπουλ. Όχι, δεν έβαψα. Έχω θύσει εμένα. Όχι, το λούσαμε. Πέθανε. Όχι, ναι. Όχι, ναι, τον σκότωσα άλλο. Και από αυτό και είχαμε τρίτη ρε. Όχι ρε. Όχι ρε. Α, και όσο έχετε τον Orthodox, μπρο, ο χειρότερος είναι φίλο Orthodox. Δεν υπάρχει χειρότερος από αυτόν τον Orthodox. Να ξέρετε. Τον έκανα και έφυγε. Φυσικά. Όλο. Το φεύγουμε σε όλο. Σχόλια για βίντεο. Αν θέλετε μπορώ να κάνω και ένα βίντεο tips and tricks. Να. Μπείτε τα, δείτε τα. Είναι η δεύτερη φορά που κάνω βίντεο. Γι' αυτό είμαι λίγο αγχωμένος. Έλα ρε. Πώς
γίνεται τώρα. Γι' αυτό δεν παίζεις όλα με τέτοια. Ποτέ. Θα το κάνω. Δεν ξέρω τι να πω. Θα συζητήσω. Τι ήταν αυτά. Αυτά. Κοίταξε. Ο μεγαλύτερος εχθρός. Dynamite. Ναι. Άρα φίλοι, γιατί μου άρχισε να κάνω έφυλα. Και λίγα τις πίνς. Και έχω πολλά skins στο Dynamite. Ναι. Τι παίζουν κορδέλους, δεν είναι καλός κορδέλους. Και εδώ λίγο καμπερώνουμε. Πω ρε φίλε, πάμε. Τώρα αυτό γιατί ρε φίλε. Άσε να το σκοτώσω ρε. Πω ρε φίλε. Θέλω να κάνω. Και κάτι θέλω να ανακοινώσω. Στους 5.000 subs, face reveal. Στα πιο παλιά μου βίντεο έδειχνα. Το είχα κάνει τη face reveal, αλλά μετά το διάσωψα το βίντεο. Όσοι είχατε προλάβει, είστε full OG. Και θέλω, αν μπαίνετε σε live, να μου πείτε από πόσους με βλέπετε. Και με βλέπετε από λίγους. Όσοι σήμερα ξέρω εγώ, δεν με ξέρει κανείς. Ούτε τώρα με ξέρει κανείς. Ουλα, με this time. Όχι ρε φίλε, μου σκότωσε το friend. Κρίμα. Εδώ. Έλα ρε φίλε, stop τώρα. Δεν είναι ωραίο. Μπορώ να κάνει κανέναν αντιάδια, θα το πετάξω. Μπρο. Ρούφα! Βλάκα, βλάκα μα. Κοιτάω τον άχρηστο ρε φίλε. Κοιτάω τον άχρηστο ρε φίλε, τον παλιοστού ρε. Έχεις δει άχρηστο. Έχεις δει πιο άχρηστο παλιοστού. Άνθρωπο έχεις δει. Όχι ρε, δεν έχεις δει. Μου θέλεις και τι με ρε. Ρούφα ρε. Είναι το έρχεται ο φίλος του. Μια σχά. BF Χάιρα. Συγγνώμη το Χάιρα. Έφυγες. Έφυγες. Εδώ κανείς δεν είναι. Μπορώ να πάρω αυτό. Πήγε να γίνει μεγάλη βλακεία.
συνεχίζουμε. Χαλαρά, χαλαρά. Χαλαρά και περιμένουμε ποιος το άλλο σας. Στον πρώτο δεν είμαι καλός να το και μετά είναι και αυτό. Πάντα έχω έτσι το χέρι μου. Αυτό πρέπει να σταματήσει. Αυτό πρέπει να σταματήσει, αλήθεια τώρα. Με αυτούς τους τέτοιους. Πρέπει να σταματήσει. Με τους κορδέλιους. Να μου πετάγονται. Θα το αλλάξω σε τέτοιο ρε φίλε. Τι να πω. Έλα. Κανένας τώρα. Κανείς και πέτας. Ωραία. Ένας μεγάλος τρόπος είναι αυτός ο Θαψουλούς. Επίσης να μπορώ να κάνω τον Bill. Αν το δει αυτό το βίντεο ποτέ, είναι ο αγαπημένος μου YouTuber. Να ξέρει, άμα το δει κάποια στιγμή αυτό το βίντεο, είναι ο αγαπημένος μου YouTuber. Ελπίζω να το δει και να με κάνει friend. Τι να πω, επίσης στο Σκοπιό έβλεπα πάρα πολύ παλιά το Σκοπιό. Τώρα βλέπω. Και ο Άντωνη. Τους όφησα. Τον έφαγα. Πήγα πάρω τάμπι. Να αρχίσουμε εδώ πως. Πάρει πολύ ωραία αυτό. Πάμε ρε φίλε, τι να έχεις. Και όσοι θέλουν να με κάνετε friend, να με στείλετε. Ναι. Τι λες ρε φίλε, έλα εντάξει τώρα, δεν γίνεται. Δεν γίνεται να μην μπει και αυτό τώρα, έλα εντάξει, δεν μπει τώρα φίλε. Δεν γίνεται να μην μπει και αυτό τώρα, έλα. Range. Όχι range, rage. Έφυγες. Dynamite. Dynamite τσερούβα. Κάμες. Νομίζω θα μου το είχα. Τρόμαξα. Τόλουσα. Τι κάνει. Βγες. Ράφη. Τώρα έτσι ρε το double. Τι να κάνω. Τέλος. GG's. Φίλε, εγώ τώρα βρίσκω. Πώς κατάπαιξα. Τι έκανα ρε φίλε. Όλος έκανε 3-6 ρε φίλε. Κούντους ρε. 3-6 έκανε ο άλλος. Άντε. Μου κάνετε και άχρηστη. Να μου την πείτε κιόλας. Α, και αυτός εδώ το ίδιο. Άντε. Να μου κάνετε και τέτοιο. Άχρηστη. Dynamic με ρε φίλε, τι θες να κάνω. Καλά παιδιά, αυτό είναι το part 2. Γεια σας.